Θέλω το σχόλιο του κυρίου Κούτσι, γιατί νομίζω ότι ένας προπονητής μπορεί να το σχολιάσει. Δηλαδή, αν ο Λουτσέσκου υπερεκτίμησε το σύνολο ή δεν πρέπει να βιαστούμε, κύριε Κούτσι, να βγάλουμε συμπεράσματα από μία ήττα όπως αυτή του ΠΑΟΚ από τον Άρη, που βεβαίως σημαδεύει ιδιαίτερα τον ΠΑΟΚ. Μην ξεχνάμε ότι ένα τοπικό ντέρμπι σημαδεύει το γηπεδούχο σε κάθε περίπτωση, η ήττα σε ένα τοπικό ντέρμπι. Αλλά το γεγονός ότι ο ίδιος ο Λουτσέσκου παραδέχεται ότι υπερεκτιμήθηκαν κάποια πράγματα, πού σας οδηγεί? Προφανώς έχει κάνει λάθος εκτίμηση. Έχουν γίνει αστοχίες όσον αφορά στον σχεδιασμό της ομάδος. Και αυτό που θα σας πω τώρα, το έχω πει καιρό εγώ, η προσωπική μου άποψη είναι ότι κάποιοι παίχτες στον ΠΑΟΚ έχουν ολοκληρώσει τον κύκλο τους. Θα πρέπει να δει την επόμενη μέρα ο ΠΑΟΚ, θα πρέπει να κάνει έναν πιο εύστοχο σχεδιασμό και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσει να ανακάμψει αυτή τη δύσκολη περίοδο που περνάει, γιατί πραγματικά ο ΠΑΟΚ δεν πείθει η εικόνα του. Ένα γεγονός επίσης ότι σε κάθε παιχνίδι δέχεται γκολ και όχι, δεν είναι μόνο το γκολ, είναι ότι δέχεται και αρκετές τελικές φάσεις. Προφανώς λοιπόν, οι επιλογές οι οποίες υπήρχαν αλλά και οι επιλογές οι οποίες έχουν γίνει εκτιμώ ότι είναι ανεπαρκείς αυτή τη στιγμή για να πετύχει κάποιον υψηλό στόχο ο ΠΑΟΚ. Άρα λοιπόν πρέπει να επαναπροσδιορίσει το Γενάρη τα πράγματα, λέτε, πολύ νωρίτερα από το καλοκαίρι. Ασφαλώς. Θα πρέπει να γίνει λοιπόν εκ νέου ένας σχεδιασμός για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις μιας μεγάλης ομάδας. Πάντως, για να μην αδικούμε και τις προσπάθειες των παικτών, χθες, στο δεύτερο ημίχρονο, παίχτηκε μονότερμα. Ανεξάρτητα αν υπήρχε αναποτελεσματικότητα, ναι, το δεύτερο ημίχρονο ήταν ένας μονόλογος. Ναι, θα σας πω και γι' αυτό. Σε έναν αθλητή, όταν έρχεται και ειδικά σε έναν ποδοσφαιριστή, ο οποίος κάνει ένα ομαδικό άθλημα, χωρίς να το καταλάβει, υποσυνείδητα θα έλεγα, λειτουργεί το αίσθημα της αυτοσυντήρησης. Σε συνδυασμό λοιπόν με ένα βαρύ σκορ, ένα 0-5 στην προηγούμενη αγωνιστική, αυτό γιγαντώνεται. Και η επιλογή του, είτε είναι συνειδητά είτε είναι ασυνείδητα, προσπαθεί να κρατήσει ένα αποτέλεσμα που το έχει στα χέρια του και να διαχειριστεί τον χρόνο που απομένει. Άρα λέτε ήταν επιλογή του Άρη που μαζεύτηκε πίσω. Που κλείστηκε πίσω. Και επιλογή να μην ήταν, όταν υπάρχει ένα τέτοιο, μια τέτοια ας πούμε συγκυρία, από μόνος του ο παίκτης, δεν θεωρώ εγώ ότι ο προπονητής του Άρη τους έκλεισε πίσω. Καμιά φορά ο ποδοσφαιριστής λειτουργεί, όπως είπα και πριν, υποσυνείδητα. Έπρεπε με κάθε τρόπο, πάση θυσία, να κρατήσει το αποτέλεσμα. Στάθηκε φυσικά τυχερός στη φάση του Κούρτιτς, που εκεί θα μπορούσε να ισοφαρίσει ο ΠΑΟΚ. Παρ' όλα αυτά όμως θεωρώ, πέρα για πέρα, ήταν δίκαιη η νίκη του Άρη, ήταν πολύ καλύτερος, του ανήκει ολοκληρωτικά το πρώτο ημίχρονο και υπάρχει και ένα στατιστικό στοιχείο όσον αφορά στα κλεψίματα, γιατί και ο ΠΑΟΚ έδειξε ακόμα μια δυναμία. Είχαμε νομίζω 21 με 52-53 κλεψίματα. Προφανώς αυτή η διαφορά, η διπλάσια διαφορά, φάνηκε και μες στο γήπεδο, γιατί κακά τα ψέματα σε ένα ντέρμπι τα παιχνίδια κυρίως τα παίρνουν οι ποδοσφαιριστές, δηλαδή αυτός που θα πάρει τις περισσότερες μονομαχίες, αυτός που θα δείξει αυταπάρνηση, που θα έχει σθένος, συνήθως παίρνει και το παιχνίδι. Άρα είχε πιο δυνατό χαρακτήρα, λέτε, ο Άρης. Ακριβώς. Καλό το τακτικό κομμάτι των προπονητών, η ανάλυση, το σκάουτινγκ, ασφαλώς και παίζουν σημαντικό ρόλο, αλλά οι πρωταγωνιστές είναι αυτοί που δίνουν το τελικό σύνθημα. Έχετε φορέσει και τη φανέλα του ΠΑΟΚ και του Άρη, κύριε Κούτσι, και έχετε ζήσει πολλά τέτοια τοπικά ντέρμπι. Η ένταση στο τέλος που δημιούργησε τα όσα είδαμε, δικαιολογείται από τη φύση, από τη μορφή του μάτς? Όχι, δεν δικαιολογείται. Δεν δικαιολογείται. Ήταν μια αντίδραση κάποιων λίγων οπαδών, να το πω έτσι λίγο, να το ελαφρύνω κι εγώ. Σίγουρα είναι ένα δυσάρεστο γεγονός. Εγώ ήλπιζα ότι αυτά τα έχουμε αφήσει πίσω σε ένα παρελθόν που δεν θέλουμε όλοι να θυμόμαστε τέτοιες εικόνες, αλλά δυστυχώς
το ξαναείδαμε. Εύχομαι... Να πω κάτι που με εντυπωσίασε και ίσως το παρατηρήσατε κι εσείς. Από τα βίντεο που κυκλοφορούν και έχουν αναρτηθεί στο διαδίκτυο από τα επεισόδια, βλέπω την πλειοψηφία των οπαδών του ΠΑΟΚ να αποδοκιμάζουν το συλληφθέντα και όχι τους αστυνομικούς. Σε άλλες εποχές, το γήπεδο αποδοκίμαζε τους αστυνομικούς και όχι τους συλληφθέντα. Αυτό είναι μια πολύ ευχάριστη εξέλιξη, διότι φαίνεται ότι πλέον και ο κόσμος, ο περισσότερος κόσμος, πλέον έχει αλλάξει και αυτό σκεπτικό, έχει αλλάξει το να παρακολουθεί και να βλέπει τέτοια δυσάρεστα γεγονότα και αυτό είναι ένα πολύ καλό σημάδι θα έλεγα, γιατί κακά τα ψέματα κανείς δεν θέλει να βλέπει και να ασχολείται με αυτά τα γεγονότα και καλό θα ήταν να μιλάμε αυτή τη στιγμή μόνο για το αγωνιστικό κομμάτι. Και είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι οι περισσότεροι από αυτούς τους οπαδούς από τους φιλάθλους, η πλειοψηφία τους, αποχώρησε αυτοβούλως τη διακοπή. Δεν έγινε κανένα σχέδιο εκένωσης. Δεν έγινε κάποια ιδιαίτερη προτροπή για να βιάσει το γήπεδο. Αγανάκτησαν με αυτά που έβλεπαν και λένε σηκωνόμαστε να φύγουμε. Τι να δούμε. Αφού δεν είναι ποδόσφαιρο αυτό. Άρα λοιπόν, επομένως λοιπόν, έχουμε το συμπέρασμα ότι ο κόσμος του ΠΑΟΚ έχει οριμάσει. Πλέον, όπως είπα και πριν, έχει αφήσει αυτό το παρελθόν το οποίο υπήρχε, που γινόταν, θεωρώ, σε κάθε πρωτάθλημα, το βλέπαμε 4-5 φορές, είναι ένα πάρα πολύ καλό σημάδι. Δηλαδή άλλαξε η ιδιοσυγκρασία του κόσμου, νομίζω. Και αυτός που επιλέγει να πηγαίνει στο γήπεδο θέλει να βλέπει ποδόσφαιρο και όχι να βλέπει αυτές τις εικόνες. Τελευταία ερώτηση, χάθηκε ο τίτλος για τον ΠΑΟΚ ή είναι πάρα πολύ νωρίς να πούμε κάτι τέτοιο? Είναι πολύ με πίσω, ο Ολυμπιακός φαίνεται έχει φύγει μπροστά και από την ΑΕΚ έχει φύγει, αλλά εν πάση περιπτώσει... Κοιτάξτε, με βάση την εικόνα του, κανείς νοήμων δεν μπορεί να πει ότι ο ΠΑΟΚ μπορεί να διεκδικήσει ως φαβορί για να πάρει το πρωτάθλημα. Αν αλλάξει η εικόνα του και πρέπει να αλλάξει άμεσα, τότε ναι, μπορείς ότι υπάρχουν κάποιες πιθανότητες στο να το διεκδικήσει. Αυτό θα το δούμε στο μέλλον. Ναι, αλλά αυτό, όπως μας τα είπατε, δεν μπορεί να αλλάξει πριν το Γενάρη. Ναι, αν χάσει κι άλλο έδαφος, αν χάσει λοιπόν κι άλλο έδαφος, προφανώς οι πιθανότητες του μειώνονται. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Γιώργο Κούτση που ήταν μαζί μας. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.